σταματά. Πραγματικά είμαστε τόσο κοντά. Η πρόκριση στα χέρια αυτού του τίμιου γίγαντα. Αργύρης Καμπούρης. 101-102 και μόνο 4 δευτερόλεπτα. Προσοχή μόνο, μην επωφεληθούν οι Σοβιετικοί από αυτά τα 4 δευτερόλεπτα. Θέλει προσοχή ο Βάλτερς για τον Γιωβάησα σε την 3 πόντων και η μπάλα έξω. Είναι το τέλος. Η ελληνική ομάδα είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης. Έχει 2 Σοβιετικούς. Ελίσσεται. Περνάει στο Χριστοδούλου. Σουτ για 3 πόντους από το Φάρι. Ναι! 81-80. Ακόμα 2 δευτερόλεπτα και 9 δέκατα. Η μπάλα στο Πασούλα. Κράτα τη. Τελείωσε. Τέλος, η Ελλάδα αύριο στο τελικό. Ζήσης, 7-6, ποιος, βάλ το αγόρι μου, το βάλε, για δευτερόλεπτα, το βάλε, 3-2 κανένα, Γιωβάησα, ναι, όπως τότε, μέλλον, ναι, ο Διαμαντίδης, δεν γίνονται αυτά, δεν το πιστεύω, κυρίες και κύριοι, είμαστε στο τελικό, η εθνική ομάδα είναι στο τελικό,